νομίζω ότι όλοι κατάλαβαν, αυτοί που επικεντρώθηκαν στην ουσία του θέματος, ότι είναι εξόφθαλμο ότι η προγραμματική που κληθήκαμε να υπογράψουμε δεν γινόταν να εισαχθεί με εισήγηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και πραγματικά χαίρομαι που υπάρχουν παρατάξεις που το αναγνωρίζουν. Αναγνωρίζουν το πόσο ασαφής, το πόσο πρόχειρη, το πόσο αόριστη, το πόσο ελλειπής, το πόσο προβληματική ήταν σε κάποια σημεία. Ήταν τέτοια που δεν μπορούσε σε καμία περίπτωση να χρησιμοποιηθεί για να δεσμευθεί το μέλλον των δημοτών. Κάποιοι δεν μπορούν να βάλουν το συμφέρον των δημοτών ακριβώς στο κέντρο και στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος. Έχουμε κάτι, δεν έχουμε τίποτα. Όταν δεν έχουμε προγραμματική συμφωνία, δεν έχουμε τίποτα. Αν δεν συμφωνήσω με κάποιον για να πάρω κάτι που μου υπόσχεται και οι όροι αυτοί δεν είναι προς το συμφέρον αυτών που εκπροσωπώ, δεν έχω τίποτα. Άρα το να παρουσιάζουμε κάτι δηλώνει μόνο ότι δεν μπορούμε να ξεκολλήσουμε από το παρελθόν μας, το παλαιοκομματικό, αλλά πρέπει να κάνουμε παιχνίδια πολιτικάδικα πάνω σε οτιδήποτε έρθει και τα απορρίμματα δεν είναι τέτοιο θέμα. Απ' τη μία καταλαβαίνουμε ότι κατηγορούμαστε κιόλας, γιατί δεν υπογράψαμε ότι μας μπροστά. Έγινε κατανοητό σε όλους και στους συμβούλους αλλά και σε όσους παρακολούθησαν ότι η προγραμματική είχε τρομερά κενά, άρα δεν μπορεί να υπογραφεί. Γυρνάει πίσω με παρατηρήσεις. Ακόμα και αυτό που είπε ο κ. Αντωνιάδης ήταν η πρώτη παρατήρηση της Γενικής Γραμματέως για το φορέα διαχείρισης. Από πότε μπορούμε να μπούμε μέσα και δεν υπάρχουν οι αποφάσεις και δεν υπάρχει αναφορά των αποφάσεων για το φορέα διαχείρισης. Στα υπόλοιπα, σήμερα έχουμε το τοπικό σχέδιο διαχείρισης. Ακούω πάρα πολύ καλά τις απόψεις των συναδέλφων. Άλλωστε, προσπαθήσαμε σε αυτό, δεν το έχουμε πετύχει 100%. Εγώ ζητάω εξουσιοδότηση για μια επικαιροποίηση σε κάποια στοιχεία. Προσπαθήσαμε σε αυτό να πάρουμε όλη αυτή τη λογική που λέει ανακύκλωση, που λέει κομποστοποίηση, ενημέρωση, ευαισθητοποίηση, όλα. Δεν θα σας πω για χιτή και τοπική διαχείριση, γιατί δεν πρόκειται να διοδοτηθεί. Ήδη προκρίθηκε με γνωμοδοτήσεις των δύο γενικών γραμματέων του καπετάνιου της Σύρας Χαριτάκη, το σενάριο 1β του ΠΕΣΔΑ, το οποίο αναφέρεται σε ολοκληρωμένη διαχείριση με κομποστοποίηση από τους Δήμους. Δεν έχει αλλάξει ακόμα ο ΠΕΣΔΑ. Τώρα ισχύει ο ΠΕΣΔΑ, ο ΠΕΣΔΑ ο παλιός ισχύει τώρα, πλέον έχει δύο ΠΕΣΔΑ. Αυτό είναι με γνωμοδοτήσεις των δύο γενικών γραμματέων. Η ΜΠΕ του ΠΕΣΔΑ του καινούριου στάθηκε σήμερα από το φορέα στο Υπουργείο. Θα γίνουν κάποιες διαδικασίες οι οποίες πρέπει λογικά να τελειώνουν μέχρι 31 Δεκάτου, γιατί υπάρχει το θέμα της αιρεσιμότητας και τρέχουν όλοι να φτάσουν. Εγώ όμως θέλω να είμαι σαφής. Το θέμα της προγραμματικής νομίζω ότι το κατάλαβαν όλοι. Δεν υπάρχει τίποτα πέρα από αυτή. Αυτές οι επαναχωρήσεις και αυτά τα περίεργα και ο Δήμαρχος έκανε αυτό και συναντήθηκε με εκείνο και συναντήθηκε με τον άλλον, μόνο το επίπεδο του Δημοτικού Συμβουλίου μπορεί να ρίξουν. Και το ρίχνουν πραγματικά. Γιατί ο Δήμαρχος διοικεί μαζί με το Δημοτικό Συμβούλιο. Από τη στιγμή που το Δημοτικό Συμβούλιο δεν έχει πάρει κάποια απόφαση ανάκτησης προηγούμενης απόφασης, ισχύει ό,τι έχει ισχύσει. Φυσικά με μια προγραμματική συμφωνία που θα μπορούν όλοι στην αίθουσα να υπογράψουν και να δεσμεύσουν δημότες και να δεσμεύσουν ποσά για το μέλλον. Σε αυτό είμαστε καθαροί και δεν θέλουμε τίποτα άλλο. Μας ενδιαφέρει μόνο η λύση του προβλήματος. Δεν μας ενδιαφέρει το πολιτικό μας συμφέρον. Το ξαναλέω. Το πώς θα δώσουμε λύση. Το πώς θα πάμε όσο γίνεται λιγότερα απορρίμματα εκεί που θα πληρώνουμε. Και αυτό το λέω γιατί στο τέλος υπάρχει κάποιο υπόλοιμα. Το υπόλοιμα αυτό θα είναι διαχειρίσιμο και θα δώσει το κράτος αδειοδότηση σε κάποιους να το διαχειριστούν νόμιμα πλέον και γι' αυτό το υπόλοιμα θα πληρώνουν. Όλες οι ενέργειες οι οποίες περιγράφονται στο τοπικό σχέδιο διαχείρισης είναι αυτές οι οποίες θα κάνουν το υπόλοιμα λιγότερο, άρα τα λεφτά τα οποία θα ξοδέψουν οι δημότες να είναι λιγότερα. Δεν είναι προσωπικές οι αποφάσεις όταν μιλάμε για τέτοια θέματα, ούτε καν για μικρότερα.
Οι αποφάσεις αφορούν το συμφέρον των δημοτών και γίνονται μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο. Θα επαναλάβω και θα κλείσω ότι από τη στιγμή που η προγραμματική συμφωνία κρίθηκε από όλους ότι δεν ήταν αυτή που έπρεπε και η οποιαδήποτε απόπειρα συνδιαμόρφωσης έφερε αυτό το αποτέλεσμα, δεν μπορούσαμε να κάνουμε διαφορετικά. Στο τοπικό σχέδιο διαχείρισης μένει η λύση της συνεργασίας Δήμου Ναυπλιαίων και Δήμου Άργων Μυκηνών, όπως υπάρχει και καταγράφεται. Όμως θα γίνουν και άλλες επικαιροποιήσεις που χρειαζόμαστε έτσι ώστε να είμαστε σύνολοι. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Έχω να πω μόνο ότι τα απορρίμματα δεν είναι για πολιτική εκμετάλλευση. Ούτε κανένας δήμαρχος, ακόμα και αυτοί που μπορεί κάποιοι να είναι και στην αίθουσα, ψηφίζανε σαν χώρο μεταφόρτωσης και καλά την καραθώνα κάποτε, ήταν ευχαριστημένοι με αυτό. Δεν είχαν άλλη λύση. Δεν νομίζω ότι δήμαρχος ο οποίος χρησιμοποιεί χαλά, το κάνει γιατί του αρέσει. Είναι σίγουρο ότι δεν έχει άλλες λύσεις. Για τα απορρίμματα μπορούμε να μιλάμε πάρα πολλές ώρες, ακόμα και για τη διαδικασία αυτή τη στιγμή που είναι σε εξέλιξη, αλλά νομίζω ότι πολύ σύντομα θα καταλήξουν πράγματα και θα έχουμε με συγκεκριμένες αποφάσεις Περιφερειακού Συμβουλίου, Υπουργείων, Κυβερνητικών Γραφείων για να μιλάμε πιο συγκεκριμένα.